Κάτσε βγάλουμε κανένα βίντεο ρε μαλάκα. Είσαι το τιμόνι και κατέβα, φύγε. Ω, θα το γαμίσει ρε μαλάκα. Ζώνη, βλάκα, ζώνη βάζε. Ίσιος ρε. Να τους Έφυγες ευθεία, έφυγες. Μαλάκα τι ομάδα που κατέβηκε ο τρελαθός ρε πούστη. Ούτε βρήκε ρε μαλάκα. Ναι, πώς. Πότε βάζω Έκανα πέταγμα στη στήλη. Πέταγμα. Σώπα, δεν θα τα ανεβεί όλα. Η λύση. Ώρα από εκεί και πέταγμα, φύγε. Όχι, πέταγμα μην κάνεις, βαδιές. Σβούρες εδώ μέσα κάνε. Σβούρες κάνεις, σβούρες. Μη ματσάς ρε. Μαλάκα ρίχνεις το τρίπι, αλλιώς πάει να πούμε. Από πάνω πάνε, από πάνω. Δεν έχει λάθος πέστο, να πάνε από πάνω. Μακριά το πέταξες μαλάκα. Το καπό! Κλειστό είναι. Δεν είναι κλειστό ρε μαλάκα. Το καπό πέσω, το καπό! Ανοιχτό είναι παιδί. Το καπό ανοιχτό είναι! Ανοιχτό είναι βρε μαλάκα. Άντε μην πάμε τώρα το ποδό μέσα. Άντε μην φέρω τη Mercedes εδώ μέσα. Άντε μην φέρω καν φορτηγό εδώ μέσα. Ω, πούτης!